Τράκαρες. Εδώ. Της έχει κολλήσει ο συμπλέκτη. Έχετε κάποιο Instagram να σας βρω τουλάχιστον? Μπρο, δεν μας έχει 899, ποιο Instagram? Κατέβα τη μηχανή. Μου ρίξε τη μηχανή. Τρέχα. Αυτή είναι φίλη μου! Εγώ ονομάζομαι Γιώργος. Τα παπάρια. Πήγε. Μάγκες βοηθάτε ρε μάγκες. Δεν θέλω ξύλο. Όπα. Άλλο κάπου να αγοράσουμε ένα κινητό, να αγοράσεις εσύ που είσαι τα λεφτά. Μου βάλες σε άλλη περιοχή ρε φίλε να πάμε. Πήγαινα από τη γέφυρα, θα σε σπάσω το χρυσπέζ μέσα, αγόρασε. 6.000 για ένα κινητό ρε μπρο. Να αγοράσω κι εγώ. Εγώ αγόρασα ένα κινητό και δώστα μου ρε Πώς φίλε. βλέπεις? Μου ζήτησες να σε κάνω lift και δεν μιλάω για την ώρα. Πάτα άλλο στον υπολογιστή. Απαγορεύεται. Θα κάνω report. Κάτσε εδώ, μη φύγεις. Κάνε τα μαγικά σου, αν τα έκανα εγώ τώρα θα γινόταν χαμός. Έχει κόσμο το πίσω, να πέσουμε λίγο ρόλο. Το βλέπει. Εδώ μέσα. Πού το παρκάρω, μην κατέβει κανένας. Όταν βαράω χειρόφρονο, τότε κατεβαίνετε. Το σπίτι σου συμπλέκτης, έχει κολλήσει ο συμπλέκτης. Πάμε, κατέβα. Κανονικά. Καλώς τους. Και γάμο τα στυλ έχει η κοπέλα. Κόβεις καμιά φλέβα. Σαπόρτα odd. Σαπορτάρεις odd. Full. Βασικά νομίζω είναι σε αυτό το gang. Αλλά είναι στους Angels με τους Harley. Και γι' αυτό κιόλας σου τράκαρε τη Harley απέναντι. Τι έκανες, τράκαρες? Κατά λάθος, αλλά αυτό με τα πράσινα το έκανε. Εγώ δεν έχω δίπλωμα, τώρα το βγάζω. Τράκαρες τη μηχανή έξω. Σαπόρτα τον out. Για πες το φιλαράκι σου πόσο σημαντικό είναι που τράκαρε τη μηχανή. Δεν το τράκαρα εγώ. Καλύτερα να του γαμίσεις την κόμμα να πάμε να τράκαρεις τη μηχανή. Τι λες τώρα, να το καλυτερέψω. Κοπελιά μαγωνιάγιο. Δεν είσαι μαζί του, δεν είστε παρέα όλοι. Όχι, εγώ τους είδα έξω. Εγώ είδα αυτόν που τράκαρε τη μηχανή σου. Ναι, εσύ δηλαδή. Ναι. Καλά ρε αδερφέ, εσύ με βλέπεις να κάνω παρέα με τα παλικάρια δίπλα μου. Πώς με κόβεις και πώς τους κόβεις? Δεν σε έκοψα έτσι, γι' αυτό σε παραξενεύτηκα. Άρα ήρθες μόνος σου, εκεί. Για ποτάκι εγώ ήρθα. Κι εγώ για ποτάκι ήρθα ρε μάγκες. Κλειστά είμαστε ρε ραμμάκια. Είμαστε κλειστά παιδιά. Έχετε κάποιο Instagram να σας βρω τουλάχιστον? Ποιος μιλάει? Ρε μπρο, δεν μας έχει 899, ποιο Instagram? Μπορείτε να φύγετε γιατί είμαστε κλειστά. Οκ, περίμενε. Θα μας πιάσει. Καλή συνέχεια. Έφυγες, χαουντή. Τι λες ρε. Θέλω κι εγώ να κάτσω, είμαι σαν τους υπόλοιπους, όχι κάθομαι κι εγώ. Καλά, κάτσε, πάω στο Telegram να στείλω στο Σερίφη. Με έβαψες. Αδερφού είμαι φίλος είναι αυτός. Όχι, αυτός εδώ με τα μαύρα. Α, εσύ είστε μαζί. Ναι, μαζί είμαστε. Τώρα βγάλαν όλα νόημα. Απλά έχω μπερδέψει λίγο τις πόλεις, γι' αυτό έχω μπερδευτεί. Νομίζω είμαι στο Valentine. Έλα, brother, είμαστε κλειστά. Δεν είστε κλειστά, έλα, σερβιρέ με. Θα ανοίξουμε, θα ενημερώσουμε. Σε μια ώρα θα ήμασταν. Πρέπει να τη μετακινήσω. Ρε, κατέβα τη μηχανή. Μου ρίξε τη μηχανή, πας δεν καβαλείς κιόλας. Δεν έριξα καμιά μηχανή. Αυτός την έριξε τη μηχανή. Εγώ δεν έχω δίπλωμα, σας λέω. Αφήστε με, ήρθα να περάσω καλά! Γιατί! 9. Τι πρόβλημα έχει? Ξεκλειδώστε μου το όχημα να φύγω. Περπάτα ρε. Καλά, τι περπάτα. Τρέχα. Αυτή είναι φίλη μου! Αυτή είναι φίλη μου! Πήγε ρε Λεχρήτη από εδώ βαψομάλια. Πήγε ρε βαψομάλια. Ελά, πήγε. Πάω να παρκάρω τη μηχανή. Πάμε μέσα εμείς. Δεν μπορείς, κοπελιά, δεν μπορείς να κλειδώσεις την ώρα που είναι έξω. Να σου πω τώρα που έφυγε ο άλλος. Ψήνεις να κάνω sneaky link, κάνεις τέτοια. Ψήνεις να φύγεις από το μαγαζί. Να μην σπάσω στο κεφάλι σου κανένα μπουκάλι. Ρε, άμα σου πάσω εγώ. Κοπέλα ησυχή. Εντάξει, ρε μπρο, χαλάρωσε, οκ. Εντάξει, φεύγω, ρε μπρο, φεύγω, έλα, φεύγω. Ρε, ακόμα εδώ είσαι. Όχι, χαλάρωσε, ρε μπρο. Χαλάρωσε, ξεκλείδωσα. Παιδιά, έλα, πάμε να πιούμε το ποτό μας. Έλα να λύσουμε τις διαφορές μας. Επιτέλους. Κάντε ένα κύκλο. Ξεκινάω πρώτος. Εγώ ονομάζομαι Γιώργος. Τα παπάρια. Μη γαυγίζεις με στα αυτή μου, βρέκο πρόσκυλο. Α. Πήγε. Οκ. Αν με ξαναβαρέσεις, θα τις φας και εσύ, το καταλαβαίνεις. Αν με ξαναβαρέσεις, τώρα πρέπει άλλος κάτω, με βάρεσες. Μάγκες βοηθάτε ρε μάγκες. Τι να βοηθήσεις. Αν με ξαναβαρέσεις, έλα εδώ. Έλα εδώ. Ωραία, δεν θέλω ξύλο ρε φίλε. Δεν θέλω ξύλο. Όπα. Έκανα το φίνισε. Πήγαμε στο σαλόν τους και τους σκοτώσαμε. Καλά, φύγε το μαγαζί, μπρο. Εντάξει ρε μαγκές, δεν φεύγω αμέσως. Φεύγω, συγγνώμη για την αναστάτωση. Μπρο, αδύνατον. Το πιο αστείο είναι ότι απλά όλοι ξεκινούν κρυφά να τη χτυπάνε.